Η Μισέλινος, το αρχαιοελληνικό και βυζαντινό σύμβολο που έκλεψαν οι Τούρκοι. Ο όρος η Μισέλινος στα ελληνικά είναι λανθασμένος, αφού το σύμβολο δεν απεικονίζει μισό φεγγάρι, αλλά το 1/4 αυτού. Ο πιο σωστός θα ήταν ο όρος αμφίκυρτος σελήνη. Επειδή όμως έχει καθιερωθεί έστω και λανθασμένα, θα το χρησιμοποιούμε και εμείς. Στα τουρκικά την ονομάζουν περιγραφικά ακόμα πιο λάθος ως φεγγάρι άστρο, σαν να ήταν ολόκληρο φεγγάρι. Το σύμπλεγμα της, δηλαδή το μισοφέγγαρο και το άστρο, έχει βαθιά σχέση με το χρόνο, με την ελληνική παράδοση και τον πολιτισμό. Αρχαία Ελλάδα. Το αρχαιότερο ελληνικό νόμισμα επάνω στο οποίο υπάρχει η ημισέλινος είναι νόμισμα από την κάτω Ιταλία που χρονολογείται τον 6ο αιώνα π.Χ. Στη συνέχεια το βρίσκουμε σε πολλές ελληνικές περιοχές του αρχαίου ελληνικού κόσμου, από την Κρήτη μέχρι τη Μακεδονία και την Ασία. Την ημισέλινο την βρίσκουμε και στην αρχαία ελληνική αποικία του Βυζαντίου, επάνω στην οποία βρίσκεται η σημερινή Κωνσταντινούπολη. Βυζάντιο. Στον 5ο αιώνα μετά Χριστόν, σε νόμισμα του αυτοκράτορα Αναστασίου 491-518 μετά Χριστόν, βρίσκουμε νόμισμα που στη μία μεριά είχε την πρωτομή του αυτοκράτορα και στην άλλη τον ημισέλινο. Στη συνέχεια και για πολλούς αιώνες συναντούμε την ημισέλινο με πολλούς τρόπους σε απεικονίσεις στο Βυζάντιο. Όταν έφτασαν οι Οθωμανοί στην περιοχή της Μικράς Ασίας, κυρίως όμως οι Σελτζούκοι, οι οποίοι αντέγραψαν σε πάρα πολλά πράγματα το ανωτέρω πολιτισμικά Βυζάντιο, δανείστηκαν την ημισέλινο από τους Βυζαντινούς και σταδιακά έγινε το αίβλημα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Σήμερα όσοι θέλουν να δουν την ημισέλινο σε βυζαντινά νομίσματα δεν έχουν παρά να επισκεφτούν τις νομισματικές συλλογές των ελληνικών μουσείων, αλλά ακόμα και σε βυζαντινές τοιχογραφίες στη Λακωνία, χωριό Γεράκι και άλλα, όπου υπάρχει πεντακάθαρο σε ασπίδα του Αγίου Γεωργίου. Μέχρι τον 18ο αιώνα το τουρκικό εθνόσημο ήταν η απλή ημισέλινος, χωρίς το άστρο. Το άστρο το πρόσθεσε ο Σουλτάνος Σελίμ ο Γάμα το 1789-1808 και είχε 8 ακτίνες, ενώ ο Σουλτάνος Αβδούλ Μελτζίτ 1840-1861 το έκανε με 5 ακτίνες. Φαίνεται λοιπόν ότι οι Οθωμανοί, όπως αντέγραψαν το Βυζάντιο σε διοίκηση, θεσμούς, μοντέλα σκέψης και 1000 άλλα πράγματα, έτσι και η ίδια η σημαία τους ήταν ένα κλεμμένο βυζαντινό σύμβολο. Η κλεμμένη ελληνική ημισέλινος, αρχαίο ελληνικό νόμισμα από το Βυζάντιο, σημερινή Κωνσταντινούπολη, νόμισμα αυτοκράτορα Θεοδόρου του Β, Λασκάρεως, 1254-1258 μετά Χριστόν, και οι Ρώσοι είχαν πάρει το μισοφέγγαρο από το Βυζάντιο. Λυπούμαστε που αυτή η παρουσίασή μας θα στενοχωρήσει τους γενίτσαρους πομάκους που βλέπουν την τουρκική σημαία και νιώθουν ρίγος. Τους συνιστούμε να μην νιώθουν τόσο εθνικό ρίγος, γιατί θα ακριβολογήσουν και να σκεφτούν ότι αυτό το σύμβολο ήταν και σύμβολο χριστιανών Αγίων. Ας κρατήσουν λοιπόν την εθνική του συγκίνηση, γιατί αλλιώς θα κινδυνεύουν να τους κατηγορούμε εμείς ότι θέλουν να κάνουν τους πομάκους χριστιανούς. Αν δεν μας πιστεύετε, τότε οργανώστε με την Τουρκική Ένωση Ξάνθης ή με το Σύλλογο Επιστημόνων Μειονότητας μια εκδρομή στην Πελοπόννησο και πηγαίνετε στις τοιχογραφίες των χριστιανικών εκκλησιών να θαυμάσετε την τουρκική σημαία δίπλα σε σταυρούς και κεριά. Οι αρχικές καταβολές του συμβόλου αυτού όμως δεν είναι ούτε χριστιανικές αλλά παγανιστικές, αφού το σύμβολο αυτό
ήταν σύμβολο της θεάς Άρτεμις από την αρχαιότητα. Ταυτίστηκε με την πόλη του Βυζαντίου το 339 π.Χ. Σύμφωνα με το θρύλο, κατά τον οποίο ο Φίλιππας ο Β, ο Μακεδόν, πολιόρκησε τη τότε αποικία των Μεγάρων, το Βυζάντιο. Τη νύχτα της επίθεσης είχε πανσέλινο, αλλά και συννεφιά. Ο θρύλος, λοιπόν, μας λέει ότι φάνηκε το φεγγάρι πίσω από τα σύννεφα. Τα σκυλιά της πόλης άρχισαν να γαβίζουν, ξυπνώντας τους κατοίκους της, οι οποίοι κατάφεραν να διώξουν τους Μακεδόνες. Έτσι η σωτηρία της πόλης αποδόθηκε στη θεά Άρτεμη και έκτοτε το σύμβολο της πόλης έγινε η ημισέλινος. Εξακολούθησε δε να χρησιμοποιείται ως σύμβολο του Βυζαντίου ευρέως και το 330 μετά Χριστόν. Οπότε αντικαταστάθηκε στο μεγαλύτερο μέρος του από το χριστιανικό σταυρό. Πάντως η υιοθέτησή τους από τους Οθωμανούς και ορισμένα βυζαντινά νομίσματα των πρώιμων κυρίως βυζαντινών χρόνων, τα οποία έχουν βρεθεί με την απεικόνιση της ημισελίνου, δείχνουν ότι το σύμβολο αυτό συνέχισε να χρησιμοποιείται, έστω και περιορισμένα, μέχρι το 1453 ως σύμβολο της πόλης. Πολλοί λοιπόν πιστεύουν λανθασμένα ότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία δημιούργησε την ημισέλινο ως σύμβολό της αμέσως μετά την Οθωμανική κατάκτηση της Κωνσταντινούπολης το 1453. Κι όμως το σύμβολο αυτό δεν άνοιγε πριν από την άλωση στους Οθωμανούς, αλλά στο Βυζάντιο, και οι τελευταίοι μετά από την κατάκτηση της βασιλεύουσας το οικειοποιήθηκαν και το έκαναν σύμβολο της αυτοκρατορίας τους. Από αυτούς το πήραν αργότερα και οι υπόλοιποι μουσουλμάνοι, κάνοντας την ημισέλινο να ταυτιστεί εξ ολοκλήρου με το Ισλάμ. Την ημισέλινο τη ταυτίζουν όλοι σήμερα με το Ισλάμ, μουσουλμάνοι και χριστιανοί, αφού αυτή υπάρχει ο σύμβολος στις σημαίες πολλών κρατών που έχουν ως επίσημη θρησκεία την Ισλαμική. Μία από αυτές είναι και η σημαία της σύγχρονης Τουρκίας, αλλά είναι γνωστό ότι υπήρχε και στην παλαιότερη σημαία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας που ήταν πράσινη, το ιερό χρώμα του Ισλάμ και του προφήτη Μωάμεθ.